Έλα παιδιά. Το έχουμε. Μπράβο. Άλλη ομάδα σήμερα. Άλλη ομάδα εκκίνησης. Τι είναι μάνα μου. Έλα. Δεν σταματάω να τραγουδώ. Σηκώνει το ποδάρι ο τρίχρωμος. Κινείσαι λίγο ύποπτα. Έλα παιδιά, το έχουμε. Ρε παιδιά, το έχουμε ή δεν το έχουμε εδώ. Να ξέρω τι γίνεται. Ναι. Μπράβο το αγόρι. Τι τρως βρε πίτουρα. Το κακό του ψάχνει να κάνει παιδιά. Και εγώ λέω ότι έψαχνε χωρίς καμπανάκι. Σένα είναι πλέον, σε έχω αφήσει εδώ και κυκλοφοράς. Θα κυκλοφοράς μέρες έτσι. Μόνος, τι θα κάνεις. Έλα παιδιά, έλα. Που καταχνιά. Υγρασία. Μπράβο αγόρι μου. Και εσύ. Μπράβο, πέρατε με ρωτήσεις, πέρατε. Άμα κουνείς έτσι και την ουρά στο ψάξιμο του λαγού θα τρελαθεί. Έλα αγόρι μου, έλα. Εδώ. Θα το τσεκάρω. Έλα παιδιά, το έχουμε.
Μπράβο το αγόρι. Μπράβο. Τι είναι αυτό. Τρώμε. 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 Μπράβο. Πολύ μαλλί ρε. Μπράβο αγόρι μου, φάτε. Εδώ, φάτε μαλάκι. Φάτε μαλάκι. Φάτε μαλάκι και σουβλάκι. Μπράβο. Πού είναι? Ωραίος σκυλάκος είναι και αυτός. Έλα ρε μπίγκλο. Έλα. Όχι ρε, έχει βγει η τροφή απ' έξω. Και έχει βραχεί ρε πούστη. Έλα. Και από εδώ. Έλα. Έλα να λακίσει κανένας λαγός. Εδώ παιδιά. Παιδιό της Ελλάδος, παιδιό. Δεν μπαίνω εκεί μέσα, είναι βρεγμένα. Άρα. Κοίτα πως τρέχει ο χοντρούλης. Ξεθαρέψαμε, έτσι. Μπράβο. Για ελάτε. Για ελάτε. Ωραία πάνε εκεί. Ωραία. Έλα σαρδανάπαλε, έλα. Σαρδανάπαλος. Όχι άμπαλος. Ωραία. Πάμε. Εδώ παιδιά, εδώ. Έλα. Μπράβο τριχρωμάκο μου. Ωραίος σκύλος ο τριχρωμάκος, τον βλέπω. Έλα εδώ μπιγκλάκο. Μην έρχεσαι από πίσω μου είπα.
Ωραία μπήκες εκεί. Άντε ρε. Εδώ. Παιδιά. Έλα. Έλα ρε παιδιά. Τι είναι παιδί μου, όρθιος. Έλα το. Εκεί ωραία. Εκεί μου, ναι. Εδώ παιδιά το έχουμε. Πω. Ναι. Τι έκανε χώρα. Έφυγε ο Μπιγκλάκος. Πού είναι ο Μπιγκλάκος. Πού πήγε ρε μάτι. Εδώ κατέβηκε. Έλα. Ο τρίχρονος θα φωνάξει. Πάει. Κριτικό. Πάει. Πάει. Έλα πάει. Έλα πάει. Πάει και πίσω δεν ξαναγυρνάει. Ωραίος. Ο άλλος ακόμα τον επέζει που λέγει. Έλα. Έτσι θα περπατάμε εδώ, τι θα κάνετε. Θα πέσετε σε κανέναν πάνω. Όπως πέσατε προηγουμένως. Μην έρχεσαι πίσω μου είπα. Έτσι. Μπροστά πιτουρίδιδες. Όχι, δεν χτυπάω τώρα γιατί μπορεί να... Τώρα θα χτυπήσω. Δεν είναι εδώ παιδιά. Ρε μην πέσετε ρε, μην πέσετε ρε παιδιά, μην πέσετε. Πάλι τρώει εκεί. Εκεί έφυγε και τρακάρισε αυτός. Έλα παιδιά, το έχουμε. Άντε ρε παιδιά. Άντε. Πάω να σας βάλω μέσα. Τι είναι. Τρέχεις ρε πούς και με κάνεις και τρομάζω. Να το ο λαγός. Και λαγό δεν βλέπω πουθενά. Άλλο εδώ μαλλί. Πολύ μαλλί. Τι γίνεται. Πολύ
Τι μαλλί ρε. Να. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο αγόρι. Μούρισε. Μπράβο αγόρι μου. Άσο να λέει, μην τον ενοχλείς. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. Και εσύ μπράβο. Και εσύ μπράβο. Ωραία μαλάκα να χέσεις ήθελες. Θα κάνεις το κακό σου ήθελες. Να. Έφυγε λαγός και τον είδε. Και αγρίεψε πολύ το παιδί μου. Δεν ήθελα όμως να τον δεις, σε βλέπω είσαι επιρρεπής αυτό. Άλλος λάγος έφυγε από εκεί. Α, θα σε βγάζω μόνος σου. Κοίτα, σηκώνει όρθιος ρε. Εδώ δέστε ρε παιδιά. Να. Τον τρέχει ο μπίγκλος. Για να δω τι θα δω. Μπράβο αγόρι μου. Ήρεμα. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο. Τον ξεσηκώνει μόνος θα πει. Μπράβο αγόρι μου. Άντε και καμιά φωνούλα ρε μάλακα. Άντε ρε Παναγιωτάκη. Άντε ρε αγόρι μου. Πού είσαι. Να σηκώνει να δει. Με κοιτάς μακριά ρε μάλακα. Έλα αγόρι μου. Το έχεις. Ο άλλος φωνάζει πάνω λέμε. Πού είναι αγόρι μου. Πού είναι αγόρι μου. Ρε μη σηκώνεσαι στα δυο πόδια ρε. Κάτω το κεφάλι ρε. Άντε πάλι στα δυο πόδια όρθιος. Άσε ρε μην ακούς αυτόν τι φωνάζει ρε. Αυτός είναι ένας γιούρας από το τέτοιο. Έλα. Άκου το χιού.
Άκου ρε τα πούστη πως κάνει. Και μόλις αναμολύσεις δεν κάνει τίποτα ρε παιδιά μου. Άκου. Έλα, Τάκη. Έλα, Τάκη. Έλα, αγόρι μου, μπράβο, Τάκη μου. Εδώ, Τάκη μου. Μπράβο, Τάκη. Μέσα εδώ, Τάκη. Δεν σε βλέπω ούτε σήμερα να φωνάζεις, Τάκη. Και έλεγα σήμερα θα φωνάξεις, Τάκη. Έλα, Τάκη. Τάκη! Και σε Τάκη, έλα! Έλα, Τάκη! Πάμε μπροστά! Υγρασία κάργα, Τάκη! Ωραία, ο Τάκης ξελάκωμα. Αγόρι μου, άντε Τάκη μου. Άντε κουλή, έλα. Δώσε Τάκη μου. Τάκη, δώσε. Δεν μας έχουμε τίποτα. Τίποτα δεν έχουμε εδώ. Άντε Τάκη, το έχουμε. Να πάω να κάτσω. Τάκη. Άντε ρε Τάκη. Πάρε καμιά φωνούλα ρε Τάκη. Ήρθες μαζί μου. Δύσκολο το μεροκάματο, Τάκη. Δεν θα βγάλουμε καλή ψαριά. Τάκη. Δώσε Τάκη. Πού πήγε? Άντε αγόρι μου. Άντε μου Κωστόδωρε μου. Να. Να ο Τάκης. Πάει να φωνάξει. Να οι λαγοί πάνε προς τα πάνω. Ο Τάκης όμως περιφέρεται ασκόβος και ποικιλοτρόφος. Πάει με φόρα ο Τάκης. Τάκη. Θα πω. Πού είναι ρε Θαγούλη? Το βήμα το καλό το έχεις πάρει, δεν μπορώ να πω. Αχ, σας να έχει σπάσει στάμνα και να κάνει αντίλαλο το κομπρεσέρ. Άρα πως διαμάντα από πάνω. Θα τον ετσακίσω τον πούστη. Έλα, αγόρι μου, έλα. Μπράβο, μέσα, Τάκη, μέσα. Έλα. Έλα, Τάκη, έλα. Εδώ, αγόρι μου, εδώ. Το έχουμε. Έλα, αγόρι μου, έλα.
Πάμε μέσα. Μα σηκώνεσαι στα δυο πόδια αγαπητούρα. Εγώ φωνάζω ρε μάλακα. Βάλε και εσύ καμιά φορά. Άντε ρε. Άντε ρε πιτουράκου. Να ακούσω τη φωνή σου. Νάτος. Νάτος. Ψηλή φωνή ο Τάκης. Μελωδική. Άκου το Τάκη. Νάτος ο λαγός πάει πάνω. Μελωδική φωνή ο Τάκης. Δώσε Τάκη. Ωραίος ο Τάκης. Πάμε Τάκη. Δώσε Τάκη, δώσε. Δώσε Τάκη. Τρομάξαμε να ακούσουμε τη φωνούλα σου Τάκη. Νάτος ο λαγός, νάτος. Νάτι, δύο κατεβαίνουν μαζί. Εδώ Τάκη, Τάκη, Τάκη. Ναι, ναι. Και εσύ τη φωνούλα σου. Εδώ Τάκη μου, να. Έλα Τακούλη μου. Ναι Τάκη, μπράβο Τάκη. Άκου Τάκης, φωνούλες ο Τακούλης. Χωρίς να βλέπει λάγο κύριε Παναγιώτη. Να. Παναγιώτη. Ωραία μάνιωμα. Πάμε Τάκη. Το έχουμε. Να πιούμε και λίγο καφέ. Γιατί ήταν ωραία σήμερα. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Τάκη. Μπράβο. Εγώ έπιασα τη φωνή σου. Έλα Τάκη, έλα. Δώσε Τάκη. Πάμε, μπήκανε δύο μέσα εδώ, τους είδα εγώ. Τάκη στο λόγο μου, έλα πάμε. Έλα Τάκη, έλα. Άκου το κομπρεσέρ δούλεμα, άκου. Άντε Τάκη μου, δώσε Τάκη. Άντε ρε, πού είναι ρε. Μπροστά εσύ ρε μαλάκα, όχι εγώ. Μη μου πηδάς πάνω μου ρε. Άντε Τάκη μου. Έλα. Συνεχόμενα. Τάκη δώσε. Τάκη δώσε λέω. Μην έρχεσαι πίσω μου Τάκη. Δώσε μπροστά. Μπράβο Τάκη. Καλά το πήρες στο γράμμα. Να ακούσουμε και τη φωνή σου λίγο Τάκη. Για να ακούσω λίγο. Είπαμε ψηλή φωνή. Φωνή μελωδική. Άντε Τάκη. Μόνος σου Τάκη. Το έχεις. Πού είναι Τάκη μου.
Να τόσο λακκός βρετάκι. Βρετάκι. Άκου το κομπρεσέρ πως λέει. Βρετάκι. Δεν πήγε πάνω ρετάκι. Εδώ ρετάκι κατέβηκε. Εδώ ρετάκι. Έλα. Εδώ ρε μαλάκα τώρα. Εδώ έφερε γύρω. Να. Εδώ βγαίνασε εδώ. Είδες. Τακί. Έλα ρε τα κουλή. Πού είναι τα αγόρι μου. Πού είναι τα αγόρι μου. Να. Όπως δουλεύει ο κομπρεσέρ. Πάω πάνω Τάκη. Ναι Τάκη μου, μπράβο. Δώσε. Συνεχόμενο το βίντεο φιλιτάκι. Πού είναι αγόρι μου. Ωραίος ο Τάκης. Τάκη τι έγινε ρε. Ρε μαλάκα όχι σήμερα ρε. Κάτω ρε. Κάτω Τάκη. Άντε Τάκη. Δώσε Τάκη. Άντε ρε μάλα. Αζικό όλο σκύλο είναι αυτό. Άκου ρε πως κάνει με Χριστί, άκου ρε πως πάνω. Τι βρώμο σκύλο είναι. Να. Έλα Τάκη, Τάκη. Εδώ. Δικό σου Τάκη. Γεια. Έλα αγόρι μου. Πού είναι. Έλα ρε. Πάμε ρε. Άντε Τάκη, μην κοιτάς τα ψηλά σημεία. Πάμε Τάκη, με τη μύτη κάτω πάμε Τάκη. Πού είναι Τάκη, πάλι ψηλά κοιτάς Τάκη. Δεν βγαίνει το μεροκάματο ψηλά Τάκη. Χαμηλά βγαίνει το μεροκάματο Τάκη. Ωραίος ο Τάκης. Εκεί μέσα μπες Τάκη, μπες Τάκη. Εδώ κόκκο. Έλα πάνω Τάκη, έλα. Εδώ Τάκη. Άκου πως κάνει ρε. Άκου ρε παιδιά, ακούστε ρε.
Θα με οδηγήσει στην αυτοκτονία. Έλα. Έλα, έλα. Άκουσα. Άκου ρε πως κάνει το βρωμόσκυλο, άκου. Άκου. Αγόρι μου. Αρχίζω και τους καταλαβαίνει πιο εύκολα. Άκου. Ταχύτητα. Ανεβάζουμε ταχύτητα. Ωραίος. Ο ταχύτητάκιας. Άκου πως κάνει εδώ βρωμόσκυλο, άκου. Να. Έλα. Έλα βρε τρόμπα. Τάκι. Κοίτα ρε πως του φύγε ρε, φύλαξε ρε. Ρε πούστη. Τώρα έρχεται. Ας μου πας και σηκώσει κανένα εκεί μέσα. Ρε τακούλι. Έφυγε πάνω. Εδώ έφυγε πάνω, εδώ. Εδώ, να είσαι εδώ. Πού να το προλάβεις. Έδεξε πολύ αυτός. Άκου ρε το κόλλο. Έλα. Είναι λίγο βιαστικούλης. Δεν έφυγε από εκεί ρε βιαστικούλη. Αλλά μπορεί να το συναντήσει εκεί. Έλα βιαστικούλη. Μη μου πέσεις και κάτω. Μπράβο. Έλα. Τι είναι. Έλα βιαστικούλη μου. Έλα βιαστικούλη μου. Έλα. Έλα, πίσω μου ρε. Βρε σατανούλη. Βρε βιαστικούλη σατανούλη.
Όρθιος. Στα δύο πόδια. Έλα. Έλα ρε backdoor. Όλα πίσω μου βέβαια. Είναι πονηρούλης, τον βλέπεις. Μόλις πάω να σταματήσω να περάσει μπροστά σου, λέει κάτσε μην με πιάσει. Έλα. Πίσω μου έρχεται, τον βλέπεις. Εντάξει. Έχει αλλάξει πολύ τη συμπεριφορά του. Πέρα, μπροστά ρε μαλάκα. Δεν σε πιάνω, μη φοβάσαι. Δεν σε πιάνω. Για φώνασε λίγο ρε. Άντε ρε πιτουράγου. Άντε ρε πιτουράγου. Όρθιος. Έτσι μαλάκα. Έλα αγόρι μου, έλα αγόρι μου. Άκουρε τον, άκουρε πως κάνει ρε, άκουρε ρε. Κατάφερε να μου σπάσει τα νεύρα τον. Άκουρε πως κάνει, άκουρε. Να, το μικρό ρε.
Εδώ. Βλέπεις. Έφυγε το μικράκι. Δεν πήγε, από εδώ πήγε αυτό. Δεν πήγε να πει σε κανέναν. Να. Να φυλακή, δύο. Πάνε προς τα πάνω. Δύο λαγί πάνε προς τα πάνω. Από εδώ ρε πιτουράκο. Ρε τακούλι. Έλα αγόρι μου. Να σε πάω εγώ. Εδώ ρε πιτουράκο. Εδώ δύο λαγί περάσαν. Εδώ ρε πιτουράκο. Εδώ ρε. Έλα. Μπράβο. Εδώ ρε, να. Έλα ρε, τώρα πέρασε ρε. Εδώ ρε. Εδώ. Δικό σου. Τι έγινε ρε. Να. Τρεις λαγί. Εδώ. Έλα. Εδώ. Μην γυρνάς πίσω βρε πίκουρα. Εδώ περάσαν τρεις λαγί. Έλα. Το έχεις δικό σου. Έλα, δώσε. Μπράβο. Εκεί που θα κάνουν τους καταλαβαίνεις. Έλα. Μπράβο. Ωραία μπήκες εκεί. Να φύγει. Και αν έφυγε από εκεί τώρα ποιος τον βλέπει. Να τους τον φυλακά ο λαγός. Να τους εδώ. Για να σε δω. Μπράβο ρε. Δεν πήγε από εκεί βρε τρόμπα. Ρε τακούλι δεν πήγε από εκεί. Εδώ τακούλι. Έλα. Έβαλε δύο φωνές. Διάρκεια δεν βλέπω. Έλα ρε. Ρε τακί. Τι ψάχνεις τώρα ρε μαλάκα εδώ πέρα. Σου φύγει ο λαγός, του έβαλες δυο φωνές και τερμά. Εδώ Τάκη. Τάκη. Έλα Τάκη εδώ.
Έλα, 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 έλα. Έλα ρε. Εδώ ρε, εδώ ρε. Εδώ πάρ' τον καλά ρε. Βρέστη. Δύο φωνούλες. Δύο φωνές σου φωνάζουν. Νάτος ο λαγός, νάτος. Νάτος, πάει πάνω. Πού είναι ρε Τάκη? Ναι. Σ' ακούω. Κάτι λες εκεί. Ναι. Τι λες? Ωραίος. Δώσε Τάκη. Κατά κάτω πας ρε Τάκη. Πού να βγάλεις και συμπέρασμα και εσύ εδώ μέσα? Δίκιο έχεις. Τάκη. Έλα να φάμε ένα σουβλάκι. Άκου το ρουθούνι πως δουλεύει μαλάκα. Έλα, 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 έλα. Άκου πως πάει, άκου. Τάκης ξαναμπήκε πάλι μέσα. Μπράβο Τάκη. Μ' αρέσει που σε ασχολείται. Ασχολείται. Να. Να ο λαγός. Εδώ είναι ο λαγός. Άκου τον Τάκη. Να ο λαγός. Κοίτα όσο παίζει ο λαγός θα βγει εκεί. Θα περάσει εκεί. Και ο Τάκης θα φαίνει γύρω γύρω. Να τους ανεβαίνει πάνω ο λαγός. Ο Τάκης θα βγει με άλλο λαγό από εκεί. Να τους. Άλλους λαγούς. Άκου τον. Άκου τον. Χαμηλές φωνές. Ημιτόνιου. Χαμηλό ημιτόνιο οι φωνές. Μπράβο Τάκη. Φωνάζουμε και το ροντάκι. Άντε σε πάμε και στο μεγάλο σιγά σιγά. Άντε. Μπράβο Τάκη. Χαμηλού ημιτόνιου οι φωνές του. Έλα Τάκη. Άκου ρε μαλάκα το ρουθούνι του. Άκου πως κάνει. Έλα, έλα αγόρι μου. Έλα.